Εγώ δεν σε αφήνω μόνο. Με τη σιωπή. Εμπρός. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ναι. Ναι, καλησπέρα. Έλα, Ναι. ναι. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι, να σου πω κανένα καλή νύχτα τώρα. Έλα, ακούγομαι. Ναι. Από τη τηλεόραση σε ακούω ή από το τηλέφωνο. Από το ραδιόφωνο. Από το Τηλέφωνο σε ακούω. Έλα, από το τηλέφωνο. Χαμήλωσε την ένταση. Κάτσε λίγο. Μπορεί να μην ξέρει το παιδί. Τι δεν ξέρει. Χαμήλωσε την ένταση της τηλεόρασης τελείως. Και θα μας ακούς μόνο από το τηλέφωνο. Ναι, εντάξει, έγινε. Να το. Τέλος. Έλα, με τον άνθρωπο. Το όνομά σου, φίλε μου. Έλα, Γιάννη με λένε. Έλα, Γιάννα, ρε. Μπράβο, ναι. Μπράβο που σε λένε Γιάννη. Ναι, Γιάννη. Που το πετύχαμε. Από Πειραιά τηλέφωνο, από Πειραιά. Έλα, Γιάννα, ρε. Αγγελίστρια. Ωραία. Πάμε, Γιάννη μου. Με τη Λοιπόν, μαγκές, εγώ θα σας κάνω μια ερώτηση και θέλω να μου απαντήσετε ειλικρινά. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, εγώ είμαι 45 χρονών το 1969. Σωστά τα λες. Είμαι γεννημένος στο Πασαλιμάνι, στο Γαλινού την κλινική. Ωραία. Και θέλω να μου απαντήσετε μέσα από την καρδούλα σας. Ναι. Ποια είναι η γνήσιη πειραιώτικη ομάδα. Ποια? Ολυμπιακό. Ποια είναι όπα. Αστοτάκι. Ποια είναι η γνήσια πειραιώτικη ομάδα. Ολυμπιακό. Ολυμπιακός Πειραιώς. Όχι αγόρι μου. Είναι ο Ολυμπιακός. εθνικός Πειραιώς. Εντάξει. Πώς το λες? Εθνικός είσαι. Ναι, ωραία. Ναι, είμαι εθνικά. Είτε σας Δεν είναι κακό, δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό. Η γνήσια πειραιώτικη Ναι. ομάδα. Ναι, είναι ο άκουρε εθνικός φιλάρα, Πειραιώς. μη σηκώνεις Ωραία, το πώς το λες, πώς το λες, πες το. Δεν είμαστε εμείς αντιπαλέτα, ρε φίλε. Τι να, ποιος εθνικός. Ναι, πες εσύ. Όχι. Πώς, Γιατί- δηλαδή ο Ολυμπιακός που Άκου τι ιδρύθηκε, λέει τώρα. ήταν στην Κωνσταντινούπολη και ήρθε Είναι εδώ. Κάτσε ρε αγόρι μου, κάτσε ρε να τρελαθούμε. Ο Ολυμπιακός, απλά, κοίτα να δεις, είσαι κι εσύ μωρέ. μια ομάδα του Πειραιά. Αφήστε τα γνήσια. Όχι. Όψης και Είναι η ξερός. ίδια ομάδα του Πειραιά, Όψης και παλικάρι. ξερός. Είσαι μια ομάδα του Πειραιά και είναι μια... Όχι. Όχι. Ωραία, τι θέλεις να είσαι, πες μας. Αυτοπροσδιορίσου. Σου είπα ότι Τι η μου είπες? ίδια ομάδα του Πειραιά Ναι. είναι ο... Δεν υπάρχει Ωραία. περίπτωση. Ωραία, εμένα ο παππούς μου που ήταν ο Πειραιώτης. Τι στο διάλογο Και εμένα ο παππούς μου, Ναι, ο παππούς μου, είπα, τι εγώ είμαι είσαι, γεννημένος του Γαλλικού τι είναι γεννημένος, Σαββατογεννημένος είσαι. Ρε εσύ, Βεβαίως. ρε, άκου τώρα. Έλα. Αυτό Ναι, που ναι, λες ναι. εσύ είναι τελείως ρατσιστικό. Εγώ, ο παππούς είναι μου, ρατσιστικό? εγώ είμαι 3 γενιές Πειραιώτης. Δηλαδή τι στο Εγώ είμαι διάλογο. παραπάνω από σένα, Ρε τι στο διάλογο Παραπάνω, είμαι. είσαι πιο μικρό. Ρε τι, Ναι, μη λέτε όμως, άκου να ρε τι σου να πω. πούμε. να μην λέμε, Εσύ ρε. λες ρε βλάκα. Τι λες, Εσύ ρε. λες. Όχι. Γεια σου, είσαι μπουμπούνας. Γεια Ρε, σου. εσύ τι να μην λέμε. Είσαι μπουμπούνα. Πού το βρήκες αυτό τώρα. Εντάξει, μου φορτώνεις. Άκου αγόρι μου. Πού το βρήκες ρε σκυλίτσι. Άκου. Ρε σκυλίτσι γιατί ξέρω. Ρε σκυλίτσι. Βάζετε του Πειραιά. Τι θες να πεις. Πως να πάμε εδώ σκανίγατε τα πόδια σας. Λοιπόν, άκου τώρα. Όχι, ότι τα ανοίγατε τα πόδια Τι σας. λες τώρα ρε. Και από τότε με τον Θα πεις Πατσινίλα. για Ολυμπιακό και γνήσιος. Λοιπόν, άκου. Στον Πειραιά, αγόρι μου, μπορεί να βρεις Ιωνικούς. Σκυλίτσι. Να βρεις προοδευτικάνους. Να βρεις... Ξέρεις τι πώς το εννοώ με λένε, αυτό. ναι, ρε. Πώς το λένε, τον άλλο στο Κατσικυριάκιο που πήραμε το τελικάρι. Την ομάδα Αργοναύτης. του Αργοναύτη. Ομαδάρα ο Αργοναύτης. Ολυμπιακός. Μπροστά σου. Σταμάτα λίγο ρε με τις ομαδάρες. Ναι, όχι, μπροστά του, ναι. Ολυμπιακός. Εθνικός. Όλες αυτές είναι ομάδες του Πειραιά. Τώρα αυτή η παπαριά που πετάγεσαι εσύ και μου λες για γνήσιο Ναι. και ξεγνήσιο. Άκου. Και δηλαδή και δεν σ' άκουγα να τα μιλάς και καλά τα ελληνικά. Από την πόλη την γνησιότητα. Άκη, για να λεπτό. Τι Τι πάνω εννοείς γνήσιος. Ο Μάνης εθνικός. Τέτοια γνησιότητα. Α, είναι και αυτό, το είχα ξεχάσει. Ο Μάνης εθνικός. Που έπρεπε να το πλακώσετε στο ξύλο. Να μην δεχτείτε τα χαρτιά του της Μάνης για να ανέβετε κατηγορία. Τέτοια γνησιότητα έχετε. Όχι, να μην κάνουμε τίποτα ρε. Ακή, Ρε εσύ. αυτό εδώ, ο Μάνης εθνικός. Ρε εσύ, πήγα να τα πεις πουθενά άλλο εκεί στους 150 που έχετε μείνει. Άντε μπράβο. Ρε αγόρι μου, δεν υπάρχει γνησιότητα. Τι γνησιότητα, τι είσαι, κανένα ρολόι. Βάζετε του Πειραιά. Είσαι Ο καλά. εθνικός είναι ο Παναθηναϊκός του Πειραιά. Όποιος είναι εθνικός, θυμάμαι εγώ φίλους μου, είμαι εθνικός και Παναθηναϊκός λέγανε. Ποτέ Ολυμπιακός. Ρε έτσι γίνεται, άλλο, τους βλέπουμε με Και συμπάθεια. τα πέριξες τώρα. Άκου, κοίτα να δεις, εγώ άκουρε μεγάλε, επειδή έχω 2-3 φίλους εθνικούς και τα έχω πολύ καλά μαζί τους, έτσι. Και για μένα εσύ είσαι ένας καραγκεζάκος, σε σχέση δηλαδή, δεν μιλάνε έτσι οι εθνικοί, ίσα ίσα σέβονται και τον Ολυμπιακό, λένε εκεί πέρα τα δικά τους, τι να πούνε,
Από τον Πατσινίλα και μετά τους πήγατε στα Τάρταρα. Μια που λέτε. Έτσι. Από εκεί και πέρα εμείς σεβόμαστε την κάθε ομάδα. Ούτε θα πάω εγώ στον άλλο να του πω είμαι παλιότερος ή έχω βρει νερό εδώ. Έκανα μια γεώτρηση. Τι είναι αυτά ρε καραγκιόζες. Για ποδόσφαιρο μιλάμε. Και ένα άλλο πιο πολύ παλιό. γνήσιος ο ένας και πιο... Ένα άλλο επιγουλανδρή. Σγουότς, Ολυμπιακός ας το λακάς τώρα πάτε πάλι. Ο Ολυμπιακός έδινε 15%. Πλήρωνε 15% των εισφράξεων και ο Εθνικός τίποτα. Όλα εμείς. Όχι, δίκιο έχεις. Άστο το ρημάδι. Το πες. Γιατί δεν σε... Όχι, εντάξει, που μου λες άντε πάλι. Τι άντε πάλι. Όχι ρε, με το βλάκα. Δεν μπορώ με βλάκες να συζητάμε ρε φίλε. Τι άμα... Εσύ του μιλάς μια ώρα. Ρε τι άλλο τώρα, από... Όχι... Α, ο Μάνης Εθνικός λέγεσαι. Εγώ μίλαγα για κάτι... Μανιάτης σε βλέπω. Απ' τη Σπάρτη, Αερόπολη. Δεν μακάρι να είναι. Αλλά δεν είσαι. Αν είναι από τη Μάνη όμως. Ναι, όχι από εδώ, από το που είπες, Ευαγγελίστρια. Από την Καστέλα Μανιάτης. Ναι, τι διέλιο. Θα ήταν από τα Μανιάτικα Μανιάτης. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω, δεν ασχοληθώ με τον Εθνικό. Έχουμε ασχοληθεί. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα, φίλε μου. Δεν θα βρεις εσύ. Όχι, το παιδί είναι σοβαρό. Αλέξανδρος από Εγάλεο. Ναι. Το παιδί, να το. Τι κάνετε? Όχι, άστο, δεν είναι. Θα δούμε με το πούλμαν. Άσε με... Τον έχω με το Γεια σου, ζαρπί. Τάκαρε. Γεια σου, αγόρι μου. Μια χαρά είναι το παιδί. Θα το Έλα, πούμε φιλαράκι αυτό. μου. Έλα, Λοιπόν, αρχηγέ. εγώ είμαι πάω καταρχήν στο ποδόσφαιρο. Να τα, καλά τα έλεγε για το πούλμαν. Άντε πάλι. Ναι. Παναθηναϊκός στο μπάσκετ και τον Ολυμπιακό όλα τα άλλα. Άντε, γεια. Καλά, οδηγός. Οδηγός. Αυτός Άκη, Ναι. αυτός ξέρεις τι, έχει βαριά μορφή τρέλας. Ναι. Πρέπει να πιάσει τις πρώτες δύο θέσεις και τις διπλές και έτσι από εδώ και έτσι από εκεί. Να είσαι απλωμένος. Τα νάσκελα. Ανάσχελα. Ωραία. Πάει αυτό. Πού θα βρούμε άλλες, πώς Αυτό έχει εδώ γραμμές. Πόσα άτομα ήταν αυτά. 49, δύο από άτομα, δύο. Ένα, κάθε Τι τηλέφωνο πούλμαν, ένα. 49. 49 και ο οδηγός 50. Τις έχω μετρήσει 3 φορές. Ωραία, πω άλλες 46 άτομα. Ναι. Έλα. Αυτό το πούλμαν χωράει κι άλλοι. Θα λέτε τι θέλετε. Άμα θέλετε παράθυρο θα το λέτε από πριν. Δική μας ομάδα χολέμπας εδώ τη σέντρα. Τι βγάζει τη σέντρα, τι γίνεται εκεί, τι δίνει εκεί ο διαιτητής. Δίνει πέναλτι. Δίνει πέναλτι, θα τρελαθώ. Θα τρελαθούμε πέναλτι. Πέναλτι πάνω στο Σαμαρά. Δεν είναι δυνατόν, δεν έγινε όμως. Έγινε όμως και αυτό πέναντάρα. Εθνικάρα πέναντάρα. Γιωργάρα Σαμαρά. Γιωργάρα Σαμαρά παικταρά. Μάγε, τους τρέλανε. Πέναλτι στο 92. Για να δούμε το Σαμαρά. Γκολ! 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 Ελλαδάρα! Ελλαδάρα! 2-1 στο 93! Απίστευτο! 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 Απίστευτο κι όμως ελληνικό! Απίστευτο κι όμως βραζιλιάνικο! Απίστευτο κι όμως σαμαρικό! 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 Γιωργάρα παιχταρά! 2-1 θα τρελαθώ! Δεν μπορώ άλλο! Δεν αντέχω άλλο! Δεν αντέχω άλλο! Ελλαδάρα! Ελλαδάρα! Ομαδάρα! Πάμε για το Μουντιάλ! Πάμε για το Μουντιάλ! Με Φερνάντο Σάντος προπονηταρά! 11 εκατομμύρια Έλληνες στην Ελλάδα! Κι άλλα τόσα σε όλη τη γη! Κλαίνε, κλαίνε, κλαίμε όλοι! Κλαίμε όλοι! Η εθνική μας απίστευτο! Η Ελλαδάρα! Με το πέναντι που μας έδωσε ο καλός αυτός ανθρωπάκος ο διαιτητής, ο Θεός να τον έχει καλά, ο Θεός να του συγχωρέσει όλες τις αμαρτίες από τώρα και μετά. Η Ελλαδάρα με το πέναντι του Γιώργη του Σαμαρά που το πήρε, το έδωσε τέλος πάντων ο αγωνιστής ο διαιτητής, το έδωσε η Ελλαδάρα με το πέναντι του Σαμαρά, όχι του Αντώνη, του Αντώνη του Σαμαρά, του Γιώργου του Σαμαρά, του Γιώργου του Σαμαρά. Κάνει το 2-1 και πάει να παίξει με την Κώστα Ρίκα. Και την Κώστα Ρίκα την Κυριακή την έχουμε κι αυτή. Νικάμε και την Κώστα Ρίκα και πάμε στην οκτάδα. Δεν ξέρω ποιος θα είναι εκεί, η Αργεντινή, όποιος και να είναι, μετά στους 4 και μετά στο μεγάλο τελικό. Ελλάδα, ακτή ελεφαντός του.